Ποιο ήταν το αγαπημένο μοναστήρι του Ωνάση? Μπορεί ο Αριστοτέλης Ωνάσης να ανακάλυψε τη δική του Ιθάκη στο Ιόνιο Πέλαγος το 1963, όταν αγόρασε το θρυλικό σκορπιό. Ωστόσο, δεκαετίες πριν ήταν άρρηκτα συνδεδεμένος με την πραγματική Ιθάκη. Ο Μεγιστάνας επισκεπτόταν αρκετά συχνά την Ιθάκη, αρχικά μαζί με τη Μαρία Κάλλας και αργότερα με την Τζάκη Κέννεντι, με σκοπό να εκπληρώνει ένα άγνωστο τάμα, το οποίο είχε κάνει στο μοναστήρι της Παναγίας των Καθαρών. Η αγάπη του Έλληνα Κρίσου για το πανέμορφο νησί ξεκινά από τις αρχές της δεκαετίας του 30 και αμέσως μετά την αγορά του πρώτου πλοίου του, που το ονόμασε Καλλιρόη προς τιμήν της αδερφής του. Όπως αποκαλύπτουν οι ηλικιωμένοι κάτοικοι του νησιού, τόσο στο πλοίο αυτό όσο και στα επόμενα πλοία του, το επιβλητικό εσωτερικό του ναοστόλου του Ωνάσης επιθυμούσε αυστηρά να συνεργάζεται κυρίως με Ιθακίσιους και Λευκαδίτες ναυτικούς, καθώς τους θεωρούσε από τους καλύτερους του κόσμου. Έτσι, η αγάπη του για τους κατοίκους της τον έφερε πιο κοντά στην Ιθάκη, την οποία λάτρευε πάρα πολύ για την ιστορία της, αλλά και για τις απέραντες φυσικές ομορφιές της. Είναι άλλωστε κοινό μυστικό, ακόμη και σήμερα στην Ιθάκη, ότι ο Ωνάσης είχε βάλει από τότε πλώρη για να επενδύσει ένα σημαντικό μέρος της περιουσίας του στο νησί. Ήθελε να δημιουργήσει έναν επίγειο παράδεισο για την οικογένειά του. Όμως, σημαντικές διαφωνίες που είχε με πολιτιακούς και κυβερνητικούς άρχοντες της εποχής τον ανάγκασαν να αλλάξει γνώμη και να προχωρήσει λίγο αργότερα στην αγορά του σκορπιού, στρέφοντας με την κίνησή του αυτή προς άλλη κατεύθυνση στο παγκόσμιο ενδιαφέρον. Ωστόσο, οι δεσμοί, τους οποίους είχε προλάβει να αναπτύξει με την Ιθάκη, δεν κόπηκαν ποτέ. Γι' αυτό και κάθε φορά που οι Ιθακίσιοι του ζητούσαν κάτι, ήταν πάντα πρόθυμος να τους βοηθήσει. Έτσι, συνέβαλε αποτελεσματικά στη μετέπειτα ανάπτυξη του νησιού. Το ίδιο συνέβη και μετά το καταστρεπτικό σεισμό του 1953, όταν πολλά μέρη της Ιθάκης ισοπεδώθηκαν και σημαντικά μνημεία και εκκλησίες υπέστησαν σοβαρές ζημιές. Μόλις ο Μεγιστάνης πληροφορήθηκε ότι είχε καταστραφεί η εκκλησία του μοναστηριού, όπου φυλάσσει τη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας των Καθαρών, αποφάσισε να την αναστηλώσει με δικά του έξοδα και να της χαρίσει τη μορφή που έχει σήμερα. Σημαντική ήταν και για το μοναστήρι η βοήθεια της εφοπλιστικής οικογένειας Δρακούλη από την Ιθάκη, που ανέλαβε να φτιάξει εκ νέου το καμπαναριό και την αγιογράφηση σημαντικού τμήματος της εκκλησίας. Οι πιστοί, που γνωρίζουν πολλά γύρω-γύρω από την ιστορία του μοναστηριού, είπαν πως από τότε ο Αριστοτέλης Ωνάσης επισκεπτόταν αρκετά συχνά το νησί, και αυτό έκανε πολλούς να θεωρούν βέβαιο ότι είχε κάνει κάποιο τάμα στην Παναγία και δεν το ξεχνούσε ποτέ. Μαζί του είχαν επισκεφτεί το μοναστήρι η Μαρία Κάλλας, με την οποία γνωρίστηκε το 1957, αλλά και η δεύτερη σύζυγός του, Τζάκη Κέννεντι, με την οποία παντρεύτηκε στο Σκορπιό το 1968. Έως σήμερα, πολλοί είναι αυτοί που θυμούνται τον Αρίστο να επισκέπτεται το μοναστήρι της Παναγίας των Καθαρών και να περνά πολλές ώρες μπροστά στη θαυματουργή εικόνα, η οποία εξακολουθεί να βρίσκεται στο σημείο που είχε ανακαλυφθεί πριν από αιώνες. Η ιστορία της εικόνας της Παναγίας των Καθαρών, που αποδίδεται στον Ευαγγελιστή Λουκά και παριστά τη γέννηση της Θεοτόκου, κρύβει ως σήμερα τα δικά της μυστικά. Το όνομα Καθαρά προέρχεται από τη λέξη κάθαρα, που στην τοπική διάλεκτο σημαίνει ξερόκλαδα ή μικρή θάμνη, που κόβονται και καίγονται για να καθαρίσει κάποιος τόπος. Επειδή λοιπόν η ιερή εικόνα του γενεσίου της Θεοτόκου βρέθηκε με θαυματουργό τρόπο μέσα στα καιόμενα κάθαρα, την ονόμασαν και Καθαριώτισσα. Η σωζόμενη έως σήμερα παράδοση λέει ότι οι Ηπειρώτες Βοσκοί άφησαν τον τόπο τους επειδή τους καταδίωκαν Τουρκαλβανοί και στην προσπάθειά τους να σωθούν κατέφυγαν στην Ιθάκη. Εκεί εγκαταστάθηκαν στο όρος Νήρητον και στη θέση Μαζός, που απέχει περίπου 400 μέτρα απέναντι από το σημερινό μοναστήρι. Φτάνοντας όμως στην Ιθάκη, ανακάλυψαν ότι είχαν ξεχάσει να πάρουν μαζί τους τη θαυματουργική εικόνα της Παναγίας, με αποτέλεσμα να στεναχωρηθούν και να κλάψουν και αυτό που τους είχε συμβεί. Κάποια νύχτα λοιπόν, εκεί όπου βρίσκεται σήμερα ο ναός του μοναστηριού, είδαν ένα εκτυφλωτικό φως. Παρά τις έρευνες στο σημείο εκείνο δεν βρήκαν κάτι. Όμως το ίδιο φαινόμενο επαναλαμβανόταν αρκετές νύχτες. Οπότε σκέφτηκαν να κόψουν και να κάψουν τους θάμνους και τα ξερόκλαδα, προκειμένου να καθαρίσει ο τόπος και να δουν τι συμβαίνει. Όταν έσβησε η φωτιά, διέκριναν την εικόνα της Παναγίας, την οποία είχαν ξεχάσει στην Ήπειρο.
Έτσι, στο σημείο εκείνο έχτισαν μία μικρή εκκλησία, ώστε να βάλουν μέσα τη θαυματουργή εικόνα. Από τα θαύματα που έως σήμερα κάνει η Παναγία, τα περισσότερα αφορούν ζευγάρια που δυσκολεύονται να αποκτήσουν παιδιά. Μάλιστα, όσες από τις κοπέλες καταφέρουν να το εκτοπίσουν μετά το προσκύνημά τους στη θαυματουργή εικόνα, τάζουν στην Παναγία να πραγματοποιήσουν τη βάφτιση του παιδιού τους στους χώρους του μοναστηριού. Εδώ και λίγα χρόνια, μάλιστα, στη Μονή έχουν ξεκινήσει εργαστήρες αναστήλωσης πολλών παλαιών κτηρίων από πλούσιους θειακούς που ζουν κυρίως στην Αυστραλία και τη Νότια Αφρική, οι οποίοι στέλνουν χρήματα ειδικά για αυτό το σκοπό, στηρίζοντας έμπρακτα την προσπάθεια. Κάθε χρόνο, λοιπόν, εκτός από τη γιορτή του στις 8 Σεπτεμβρίου, το μοναστήρι της Παναγίας επισκέπτονται χιλιάδες πιστοί από κάθε σημείο του πλανήτη. Όπως προκύπτει άλλωστε από τα μηνύματα που αφήνουν στις σελίδες του βιβλίου των επισκεπτών, το οποίο έχει τοποθετηθεί στο ιστορικό του ναού. Εκεί όσοι επιθυμούν γράφουν τα δικά τους σχόλια λατρείας προς τη μητέρα όλων των χριστιανών, καθώς και τις εντυπώσεις τους από το μοναστήρι. Σύμφωνα με το βιβλίο αυτό, την περίοδο του 15 Αυγούστου στο μοναστήρι επισκέφθηκε ο Μητροπολίτης Λάρισας Ιγνάτιος και πλήθος πιστών. Πολλά είναι τα μηνύματα λατρείας προς την Παναγία, ενώ δεν λείπουν και εκείνα που αφορούν την κρίση που έχει πλήξει τη χώρα μας. Όπως το παρακάτω. Παναγία μου, κάνει το θαύμα στο σωθούμε από την καταστροφή, σημειώνουν αρκετοί. Τέλος, υπάρχουν και κάποια μηνύματα πιστών που ζητούν από την Παναγία να κάνει το θαύμα της και να σωθούν οι ίδιοι οικονομικά.